Ο πατέρας του αδικοχαμένου Γιάννη ξεσπά για ακόμα μια φορά. 8 μέρες μετά το θάνατο του παιδιού του σε Λούνα Πάρκ στο Πευκοχώρι, αντικρίζει τη δήμαρχο Κασάνδρας. Η φωνή του ακούγεται πίσω από τις κλειστές πόρτες του δικαστικού Μεγάρου Πολυγύρου, με μια αστυνομικό να βρίσκεται αρχικά ανάμεσά τους. Για τον ίδιο, η παραδειγματική τιμωρία όλων εκείνων που ευθύνονται για την τραγωδία είναι σκοπός της ζωής του. Όπως λέει στη Δήμαρχο, όλοι εκείνοι που υπέγραψαν δεν έκαναν τους απαιτούμενους ελέγχους και αδιαφόρησαν στο βωμό του κέρδους, αργά ή γρήγορα θα έρθουν αντιμέτωποι με τις ευθύνες τους. Μετά τις αποκαλύψεις για πλήθος παραβάσεων στο Λούνα Πάρκ και την τριπλή εισαγγελική έρευνα που βρίσκεται σε εξέλιξη, ο γραμματέας της αποκεντρωμένης διοίκησης κίνησε πειθαρχικές διώξεις σε βάρος της Δημάρχου Κασάνδρας, που πρέπει μέσα σε 15 μέρες να υποβάλει τις εξηγήσεις της. Σε αυτό το βίντεο που έστειλε στο Live News τηλεθεατής, βλέπουμε το μοιραίο παιχνίδι 20 λεπτά πριν το δυστύχημα. Ο ήχος από το μηχάνημα που τρίζει ακούγεται, αλλά τότε κανείς δεν φανταζόταν τα όσα επρόκειτο να συμβούν. Ο 19χρονος Γιάννης βρισκόταν ήδη στο Λούνα Πάρκ, που ήταν γεμάτο από ανθρώπους κάθε ηλικίας. Όπως καταγγέλει η ιδιοκτήτης άλλου Λούνα Πάρκ, ο ίδιος είχε αρνηθεί να αγοράσει το συγκεκριμένο παιχνίδι όταν του το έδειξαν. Εγώ δεν θα το έπαιρνα ποτέ αυτό. Δεν θα έβαζα ποτέ ανθρώπους να κάτσουν πάνω σε αυτό το μάτσο από παλιοσίδερα. Όπως καταγγέλει, οι κανονισμοί πηγαίνουν πολλές φορές περίπατο, αφού με 250 ευρώ μπορεί να βρεθεί μηχανικός για να βάλει υπογραφή. Θέλουν να μου πούνε για να κλείσουμε την ιστορία αύριο ποιος ευθύνεται για το θάνατό του. Ποιος μας το σκότωσε. Στο Live News μίλησε και ο χειριστής του μοιραίου παιχνιδιού, που κατηγορείται για ανθρωποκτονία από αμέλεια. Γενικά δεν είχα κάποια εκπαίδευση, αλλά πάνω από αυτό το μηχάνημα 1,5 μήνα με είχαν κάνει πρακτική. Αρνείται ότι βρισκόταν υπό την επίρρεια αλκοόλ και υποστηρίζει πως συνεργάτης του ιδιοκτήτη το συμβούλεψε να φύγει αμέσως μετά το δυστύχημα. Είχα πάθει σοκ. Τρόμαξε εκείνη την ώρα και εκείνη την ώρα με είχε πει δεν πολύ είδα, με είπαν να φύγω γιατί θα με λιτζάρουν. Έφυγα εγώ πίσω από το πάρκο, στο πάρκινγκ εκείνη τη μέρα ήπια νερό, ηρέμησα, ξαναγύρισα εγώ στο πάρκο και με είπαν να φύγω σπίτι να μην με δει κανένας. Ο ιδιοκτήτης από την πλευρά του, που χθες ανέθεσε στον Αλέξη Κού για την νομική του εκπροσώπηση, τηρήσει γη ηχθείως. Μέσω του δικηγόρου του υποστηρίζει πως όλα ήταν νόμιμα στην επιχείρησή του, αν και μια σειρά από στοιχεία τον διαψεύδουν. Τέτοια δυσοδεία και τέτοια κατάντια δεν μπορούσα να φανταστώ ούτε εγώ που συμμετέχω στον πόνο των ανθρώπων με τη δουλειά μου. Οι έρευνες για το δυστύχημα συνεχίζονται, με τις μαρτυρίες, τις εικόνες και τα έγγραφα που αποκαλύπτονται να κρατούν πάντα το θέμα ψηλά στην επικαιρότητα.